Το αποτέλεσμα το εκλογικό είναι για μας ένα οδυνηρό σοκ, απρόσμενο οδυνηρό. Φοβάμαι και για την κοινωνία είναι οδυνηρό το αποτέλεσμα, ακόμα και για όσους ψήφισαν την Νέα Δημοκρατία, δεδομένου διαμορφώνονται σχετισμοί που αν επαναληφθούν στις επόμενες εκλογές της ενισχυμένης αναλογικής, θα δημιουργήσουν συνθήκες ασφιχτικές για τη δημοκρατία. Προσωπικά αναλαμβάνω ακέραια την ευθύνη για αυτό το αποτέλεσμα, αλλά στο δικό μου ηθικό λεξιλόγιο αναλαμβάνω την ευθύνη, σημαίνει στέκομαι και δίνω τη μάχη. Σύμφωνα με τη λαϊκή ετοιμιγορία, πιστεύω δεν υπάρχει περιθώριο προγραμματικών συγκλήσεων. Γι' αυτό επιστρέφω ως άγονη άμεσα τη διερευνητική εντολή. Όπως σημείωσα και το βράδυ της Κυριακής, ο ελληνικός λαός ανέδειξε μια πολύ μεγάλη ανάγκη να υπάρχει στον τόπο μας ισχυρή, αξιόπιστη, προοδευτική δύναμη που να μπορεί να είναι φρουρός του κράτους δικαίου και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ιδιαίτερα μετά από αυτά που περάσαμε στην πατρίδα μας τα τελευταία χρόνια. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στο Άξιον 24 στην επόμενη μέρα, 2-24 ώρα μετά την κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση. Μια εκλογική αναμέτρηση η οποία, όπως λέγαμε και χθες, διαμορφώνει ένα εντελώς διαφορετικό πολιτικό τοπίο στη χώρα και βεβαίως είμαστε σε μια κατάσταση, όπως λένε στο μπάσκετ, back to back, έτσι. Υπό την έννοια ότι με το που τελείωσε η πρώτη εκλογική αναμέτρηση, ξεκινάει ουσιαστικά μέσα στις επόμενες ημέρες η δεύτερη εκλογική αναμέτρηση στις 25 Ιουνίου. Ακούσατε τις δηλώσεις του Αλέξη Τσίπρα και του Νίκου Ανδρουλάκη, οι οποίοι παρέλαβαν και παρέδωσαν fast track μέσα σε ελάχιστα λεπτά την εντολή, την διερευνητική εντολή που τους έδωσε, όπως είναι η εθιμοτυπία του Συντάγματος σε αυτές τις περιπτώσεις, η πρόεδρος της Δημοκρατίας, η κυρία Σακελαροπούλου, και ουσιαστικά κλείνει ο κύκλος, έκλεισε μάλλον ο κύκλος των διερευνητικών εντολών. Ξεκίνησε χθες με τον Πρωθυπουργό, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, και ουσιαστικά μέσα στις επόμενες ημέρες μπαίνουμε, τελειώνει αυτή η διαδικασία. Θα αποκτήσουμε υπηρεσιακή κυβέρνηση και υπηρεσιακό πρωθυπουργό, προκειμένου να φτάσουμε στις εκλογές στις 25 Ιουνίου. Τα θέματα, τα μεγάλα θέματα που ουσιαστικά έχουν αρχίσει να τίθενται, είναι τα διλήμματα και η αλλαγή των στρατηγικών των κομμάτων, κυρίως των κομμάτων της αντιπολίτευσης, του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής, για την δεύτερη εκλογική αναμέτρηση. Και βεβαίως από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας ο βασικός στόχος είναι να διατηρηθεί αυτό το πολύ υψηλό ποσοστό, αυτός ο εκλογικός τρίαμβος της προχθεσινής Κυριακής, προκειμένου να έχει άνετη αυτοδυναμία και μετά την δεύτερη κάλπη. Θα πάμε, πριν περάσω εδώ, σε ένα πολύ ενδιαφέρον πάνελ προσκεκλημένων που έχουμε σήμερα. Θα πάμε αμέσως στο Προεδρικό Μέγαρο και στην Κατερίνα Κανάκη. Κατερίνα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, δώσ' μας μια εικόνα... Ακολουθεί την Εθνική Οδό. Ορίστε, δώσ' μας μια εικόνα, Κατερίνα. Έλεγα, Σεραφείμ, ότι η κυρία Σακελαροπούλου ακολουθεί τη θεσμική οδό, κάνει ακριβώς ό,τι ορίζει το Σύνταγμα, δεν παρεκκλίνει καθόλου. Είχαμε πριν από λίγο την ολοκλήρωση αυτής της διαδικασίας με τις διερευνητικές εντολές, η οποία βεβαίως, ως αναμένετο, ήταν ακαρπή, απέδει ακαρπή. Και επόμενος σταθμός είναι η διαβούλευση της Προέδρου με τους Προέδρους των κομμάτων. Είχαμε την εικόνα ότι αυτή η διαδικασία, όπως ορίζει το Σύνταγμα, θα γίνει τηλεφωνικά. Ότι θα υπάρξει δηλαδή μια σειρά τηλεφωνημάτων από την πλευρά της κυρίας Σακελαροπούλου προς την πλευρά των αρχηγών των κομμάτων. Ωστόσο, να σας πω ότι πριν από λίγο έγινε γνωστό ότι η κυρία Σακελαροπούλου καλεί αύριο το πρωί στις 11 τους αρχηγούς των κομμάτων της Βουλής. Πολύ ενδιαφέρον είναι αυτό. Στο Προεδρικό Μέγαρο. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό, Κατερίνα. Προφανώς η κυρία Σακελαροπούλου, τώρα προσπαθώ εγώ να δώσω μια ερμηνεία αυθαίρετα, θέλει, και νομίζω καλά κάνει, θα μας δώσει ένα photo opportunity. Δεν θα έχει καμία απολύτως έτσι, κανένα αποτέλεσμα, ατελέσφορη θα είναι η διαδικασία, αλλά προφανώς επιδιώκει ένα photo opportunity, μια συνένεση που δεν είχαμε ποτέ ουσιαστικά με τον Κυριάκο Μητσοτάκη
τον Αλέξη Τσίπρα και τον Νίκο Ανδρουλάκη αύριο στο Προεδρικό Μέγαρο, προκειμένου να διερευνηθεί, όπως προτάσει το Σύνταγμα, εάν υπάρχει δυνατότητα σχηματισμού μιας κυβέρνησης συνεργασίας. Εφόσον και αυτή η διαδικασία βεβαίως έτσι αποβεί άκαρπη, ουσιαστικά ανάβει το πράσινο φως για την κάλπη του Ιουνίου. Είναι η τελευταία πράξη όλης αυτής της διαδικασίας, η οποία ορίζεται από το καταστατικό χάρτη της χώρας. Βεβαίως το ενδιαφέρον αύριο δεν στρέφεται, όπως είπε και εσύ, Σεραφείμ, τόσο πολύ στο αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας, διότι ξέρουμε έτσι ότι θα καταστεί ατελέσφορη. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον όμως να δούμε τι θα πούνε οι αρχηγοί μεταξύ τους, ποια θα είναι τα πηγαδάκια. Βεβαίως εδώ θα είμαστε και θα το παρακολουθήσουμε από κοντά. Λοιπόν, Κατερίνα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον σημειολογικά έτσι αυτή η εξέλιξη και πάμε να παρουσιάσω τους προσκεκλημένους μας. Θα αρχίσω από την πολιτική επικοινωνία, από τους συναδέλφους εν τη ευρεία έννοια του όρου της πολιτικής επικοινωνίας. Γρηγόρης Τσιμογιάννης από την νεότερη γενιά, Γιώργος Εφερτζής από την παλαιότερη γενιά της πολιτικής επικοινωνίας, δύο εξαιρετικά έμπειροι επικοινωνιολόγοι που έχουν τρέξει και καμπάνιες κομμάτων και εκλογές και καμπάνιες υποψηφίων, γνωρίζουν πάρα πολύ καλά και νομίζω θα συνεισφέρουν απόψε στην συζήτηση, και τρία πολιτικά στελέχη, ο εκλεγέντας βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στο Βόρειο Τομέα, ο κύριος Γιώργος Κουμουτσάκος. Κύριε Κουμουτσάκο, συγχαρητήρια. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ βεβαίως με αυτή την αφορμή όλους εκείνους στο Βόρειο Τομέα, τους συμπολίτες μου που με τίμησαν για ακόμα μια φορά. Κώστας Ζαχαριάδης, μέλος της πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ, υποψήφιος με το ΣΥΡΙΖΑ στον Βόρειο Τομέα της Αθήνας, για μερικές δεκάδες ψήφους δεν έχει εκλεγεί. Παρότι δεν πρέπει, σας το εύχομαι, κύριε Ζαχαριάδη, στην επόμενη αναμέτρηση να είστε στο Κοινοβούλιο. Είστε από τα νέα πρόσωπα, από τα δημοφιλή στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ και καλό θα κάνετε και στο κόμμα μας, στο κόμμα σας και στο Κοινοβούλιο. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον κόσμο ο οποίος μέσα σε αυτή την πολύ δύσκολη συγκυρία στήριξε το κόμμα μας και έμεινε δίπλα μας. Και ο Απόστολος Πάνας, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ Κίνημα Αλλαγής στη Χαλκιδική, επίσης από τα νεότερα στελέχη του ΠΑΣΟΚ, αλλά παρόλα αυτά, κύριε Πάνα, σε αυτή την κοινοβουλευτική ομάδα που εκλέγει το ΠΑΣΟΚ, παρότι νέος, δεν είστε από τους νεότερους, είστε παλιός. Υπό την έννοια ότι υπάρχουν πολλοί νέοι βουλευτές που είναι η πρώτη τους φορά στην Βουλή, ενώ εσείς έχετε γράψει μια θητεία και μάλιστα μια επιτυχημένη θητεία, κάτι που φαίνεται η αντανάκλασή του στην επανεκλογή σας. Συγχαρητήρια. Καλησπέρα και από μένα. Να είστε καλά. Λοιπόν, ένα μικρό σχόλιο έτσι για αυτό που μας είπε η Κατερίνα Κανάκη. Μέχρι το απόγευμα, κύριε Σεφερτζή, είχαμε την εικόνα ότι η κυρία Σακελαροπούλου θα σηκώσει το τηλέφωνο, αφού έχει εισπράξει ήδη τρεις αρνήσεις από τους αρχηγούς που θα μπορούσαν δυνητικά να συνενέσουν στο σχηματισμό είτε μιας μιας ευρύτερης έτσι συνεργασίας, είτε οι δύο μεταξύ τους, ο κύριος Μητσοτάκης με τον κύριο Ανδρουλάκη. Παρ' όλα αυτά, το κάνει διαζώσεις. Το κάνει διαζώσεις, υποθέτω, αφενός μεν ως ένδειξη απολύτως θεσμικής συμπεριφοράς προσαρμοσμένη στο Σύνταγμα, διότι αυτό επιτάσσει το Σύνταγμα, αλλά και για έναν ουσιαστικότερο λόγο, έστω και αν είναι τυπικός, να φανεί ότι εξαντλεί τα περιθώρια της οποιασδήποτε συνεννόησης μπορεί να υπάρξει εν όψη των εξελίξεων μεταξύ των αρχηγών, ώστε να αποκλειστεί το ενδεχόμενο σχηματισμού μιας κυβέρνησης συνεργασίας. Νομίζω θα έχει ενδιαφέρον, Γρηγόρη, αυτή η εικόνα αύριο, έτσι δεν είναι? Θα έχει ενδιαφέρον, διότι εκεί θα πάρουμε και τα πρώτα μηνύματα της νέας στρατηγικής που θα αρχίζουν να ξεδιπλώνουν οι αρχοί των κομμάτων, και έχει ενδιαφέρον. Σίγουρα το θεσμικό δεν είναι μόνο τύπος, είναι και ουσία. Διότι το Σύνταγμα καλόν είναι να το τηρούμε σε όλες τις εκφάνσεις, πράγμα το οποίο, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν το υπερασπιστήκαμε έτσι τα τελευταία χρόνια με θρησκευτική ευλάβεια όπως θα έπρεπε. Λοιπόν, θα δούμε αύριο πώς θα εξελιχθεί αυτό. Τώρα, επειδή ουσιαστικά είστε εκπρόσωποι των τριών κομμάτων, μεταξύ των οποίων θα κριθούν διάφορα πράγματα στις στρατηγικές προς τις εκλογές, παρά το γεγονός ότι όσον αφορά τη Νέα Δημοκρατία δεν υπάρχει
καμία ιδιαίτερη ανησυχία. Η Νέα Δημοκρατία έχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Το μόνο που έχει να κάνει είναι να φροντίσει να το διατηρήσει και να είναι αυτοδύναμη κυβέρνηση την επόμενη μέρα. Κύριε Κοτρότσο, θέλω να παρέμβω εδώ. Άλλο δεν υπάρχει ανησυχία και άλλο υπάρχει αλαζονία. Έτσι. Είναι βέβαιο ότι έχουν πάρει αέρα τα πανιά μας, αλλά δεν πρέπει να πάρουν αέρα τα μυαλά μας. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε μια νέα εκλογή, ξεκινάμε με μια θετική δυναμική, την οποία πρέπει να επιβεβαιώσουμε και να ενισχύσουμε. Αλλά μέχρι τότε, κανένα στοιχείο αλαζονίας. Άλλωστε, πρέπει να σας πω ότι η χαρά που νιώσαμε τα αποτελέσματα είναι ανάλογη με το αίσθημα της ευθύνης που έχουμε, της διαχείρισης, όπως φαίνεται, της επόμενης μέρας. Μιας μέρας και μιας περίοδου που δεν θα είναι στερημένη, αντιθέτως, από μεγάλες προκλήσεις, ενδεχομένως και κρίσεις, γιατί η περίοδος παντού στον κόσμο είναι μια μεταβατική περίοδος που γεννά κρίσεις. Επομένως, έχουμε μπροστά μας έναν δρόμο ο οποίος θα είναι ανηφορικός, αλλά με ένα στόχο. Αυτόν τον ανηφορικό δρόμο να τον φέρουμε σε πέρας για μια καλύτερη Ελλάδα και πάντως καλή καθημερινότητα στους πολίτες. Όλα όμως έχουμε μπροστά μας ένα μήνα. Πρέπει να προχωρήσουμε όπως αντιμετωπίσαμε την ανακοίνωση του αποτελέσματος με σεμνότητα και ταπεινότητα. Τώρα το λέτε αυτό και εμένα για κάποιο λόγο πάει το μυαλό μου σε δύο δηλώσεις που έγιναν σήμερα, χτες και σήμερα μάλλον, και που δείχνουν έτσι την διαφορά φάσης που ενδεχομένως υπάρχουν και μεταξύ κορυφαίων στελεχών του κόμματός σας. Δηλαδή, ο κύριος Γεωργιάδης είπε 180 βουλευτές να αλλάξουμε το Σύνταγμα ως στόχο και βγαίνει σήμερα ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Δένδιας, και λέει όχι σε αυτά τις αλαζονίες με τους 180 βουλευτές κτλ. Και αξιολογώ ότι η δική σας δήλωση μάλλον είναι πιο κοντά στη δήλωση του Νίκου Δένδια, αν σωστά το επισημαίνω. Η μεγαλύτερη παγίδα για την αυτοδυναμία είναι η βεβαιότητα της αυτοδυναμίας. Λοιπόν, εμείς πρέπει να πορευθούμε αξιοποιώντας, όπως σας είπα, προσεκτικά την δυναμική που μας έδωσε ο ελληνικός λαός. Τώρα, το να ορίζουμε πύχης, ψηλούς, κοντούς κτλ. Δεν είναι αυτή η στιγμή. Να βάζουμε μάλιστα και νούμερα, δηλαδή τι θα γίνει αν είναι 179 και δεν είναι 180. Θα έχουμε αποτύχει στο στόχο μας. Λοιπόν, εγώ δεν πιστεύω στην ποσοτικοποίηση του στόχου. Ο στόχος είναι μια στιβαρή διακυβέρνηση, σίγουρη για τον εαυτό της, σίγουρη για το πρόγραμμά της και με καθαρούς στόχους όπως έχει ανακοινώσει ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Από εκεί και πέρα η αντιπολίτευση θα ξανακριθεί. Ήδη βλέπω φαινόμενα και πολιτικές που θα οδηγήσουν σε νέα διέξοδα. Θα τα συζητήσουμε, αλλά αυτά θα τα συζητήσουμε μετά. Ούτως ή άλλως νομίζω ότι είπα ότι το ένα θέμα αφορά την αυτοδυναμία της Νέας Δημοκρατίας που στατιστικά μάλλον είναι εξασφαλισμένη. Το μάλλον το βάζω έτσι επίοικος για να υπάρχει πάνω βέβαια στο τραπέζι. Λοιπόν, αλλά από την άλλη, το δεύτερο θέμα το οποίο έχει ενδιαφέρον, κύριε Ζαχαριάδη, κύριε Πάνα, είναι αυτό που καταγράφουν ορισμένοι σαν τον μικρό εμφύλιο της κεντροαριστεράς. Δηλαδή, είδαμε, κύριε Ζαχαριάδη, χθες μία δήλωση από τον Αλέξη Τσίπρα, η οποία σχολιάστηκε αρνητικά υπό την έννοια ότι εκείνη την πρώτη στιγμή, βέβαια σήμερα το διόρθωσε σε πολύ μεγάλο βαθμό για να είμαι σαφής, η οποία εκείνη τη στιγμή δεν εμπεριείχε κάποιο στοιχείο αυτοκριτικής, ούτε ίχνος, αλλά ουσιαστικά ήταν μια μετάθεση ευθυνών στο ΠΑΣΟΚ, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, το ΜέΡΑ25, που ουσιαστικά δεν ανταποκρίθηκαν στην πρόσκληση συνεργασίας για να συμβεί αυτό που είπατε από την πρώτη στιγμή, την Κυριακή το βράδυ στα τηλεοπτικά πάνελ, στις εκλογικές βραδιές, στρατηγική ήττα της απλής αναλογικής. Κύριε Κοτρότσο, πριν αρχίσουμε να λέμε ότι φταίει και ο ένας και ο Β' και τα λοιπά, θα τα πούμε όλα και ότι φταίει, θα αυτό, πούμε και αυτό όλα. Αυτό το οποίο προέχει είναι να δούμε κατάματα τις δικές μας ευθύνες, τις δικές μας αστοχίες και τις δικές μας ανεπάρκειες. Και πρώτα απ' όλα να ζητήσουμε συγγνώμη από αυτόν τον κόσμο ο οποίος στάθηκε δίπλα μας, εναπόθεσε πάνω μας την ελπίδα του, την προσδοκία του και εμείς με το χθεσινό, προχθεσινό αποτέλεσμα φανήκαμε κατώτεροι των περιστάσεων και των στιγμών. Έχουμε πάρει το μήνυμα της κάλπης και είναι πάρα πολύ ηχηρό. Και προφανώς πρώτα απ' όλα πρέπει να δούμε τι κάνουμε εμείς. Ναι, η υπόθεση της απλής αναλογικής, και λέω όχι με ευθύνη δική μας,
είχε υπονομευτεί από τα πριν. Αλλά αυτό ίσως έπρεπε και εμείς να το δούμε από τα πριν. Κύριε Ζαχαριάδη, να σας διακόψω λίγο σε αυτό. Να μπορείτε να με διακόψετε. Βεβαίως, σε αυτό. Βεβαίως. Να το... Γιατί νομίζω ότι είναι δευτερεύον. Ποιος είναι ο πολιτικός στόχος για μας? Το πρώτον είναι η μετατόπιση του αποτελέσματος. Μας ψήφισαν προχθές 600.000 άνθρωποι λιγότεροι από ότι το 19. 7 στους 10 συμπολίτες μας που μας είχαν ψηφίσει το 2019. Αυτοί θέλαν να μας στείλουν ένα μήνυμα. Νομίζω ότι πολλοί από αυτούς και από κάποιους που μας ψήφιζαν τα τελευταία χρόνια και πήραν απόσταση από εμάς, βλέπουν ότι υπάρχει μια υπερβολή σε αυτό το αποτέλεσμα. Υπάρχει μια ανισομετρία. Αυτό είναι το σοκ που έλεγε και ο Αλέξης Τσίπρας. Δηλαδή υπάρχει ένα σοκ που το νιώσατε εσείς. Όχι, το σοκ δεν είναι μόνο το εκλογικό, η τεράστια διαφορά. Είναι το πολιτικό, τα ζητήματα που δημιουργούνται. Άρα ο πρώτος στόχος για μας είναι μέσα από την αυτοκριτική μας, μέσα από την αναγνώριση των λάθων μας, η μετατόπιση του αποτελέσματος. Γιατί, εν πάση περιπτώσει, όσο... Τι εννοείται μετατόπιση του αποτελέσματος? Κοιτάξτε, νομίζω ότι θα ήμουν αφελής να σας έλεγα ότι η κάλπη ξεκινάει από το μηδέν. Πάμε να κερδίσουμε τις εκλογές. Είχαμε χθες εκλογές. Όμως, νομίζω ότι υπάρχει ένας κόσμος ο οποίος μπορεί να συσπηρωθεί γύρω από το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και την επόμενη μέρα όλοι μαζί να δούμε τι αλλαγές πρέπει να κάνουμε σε πριν τι επίπεδα. Πριν πάμε όμως, μισό λεπτό τώρα. Και το δεύτερο, αν μου... Ναι. Κάνουμε μάλλον... Να μην κάνω κατάχρηση της ευγενίας. Όχι. Λέω το εξής. Το δεύτερο είναι η αποτροπή της απόλυτης ηγεμονίας. Ωραία. Αυτή είναι η στόχη για την επόμενη αναμέτρηση. Ναι. Έτσι. Δεν θα ξεμπλέξετε απόψε για την αυτοκριτική και τον απολογισμό της πρώτης αναμέτρησης με ένα πήραμε το μήνυμα. Υπό την έννοια ότι το ξέρετε πολύ καλά και εσείς, το ξέρει πολύ καλά και ο κύριος Σεφερτζής και ο κύριος Τσιμογιάννης, ότι εγώ όσα χρόνια κάνω εκλογές, όσα χρόνια είμαι στη δημοσιογραφία και στο πολιτικό ρεπορτάζ, ξέρω ηττημένους να λένε ότι πήραμε το μήνυμα και μετά από λίγο καιρό να επιστρέφουν στα ίδια λάθη. Άρα, για να φτάσουμε στην ουσία των πραγμάτων, θέλω σας παρακαλώ πάρα πολύ να σταχυολογήσουμε τι είναι αυτά, ποια είναι τα στοιχεία του μηνύματος που πήρατε, άρα ποια είναι τα στοιχεία που οδήγησαν σε αυτή τη συντριπτική ήττα. Κοιτάξτε. Αν θέλετε, μπορώ να σας το ρωτήσω εγώ ένα προς ένα. Ο Κατρούγκαλος, παραδείγματος χάρη, είναι προφανές. Μέτρησε στην κατολίσθηση των τελευταίων ημερών. Είναι προφανές. Αλλά θέλω να είμαστε δίκαιοι. Δεν είναι αυτό. Όχι, βέβαια. Δηλαδή, αυτό μπορεί να κοστίσει. Ναι. Εγώ νομίζω ότι έγιναν λάθη πολλά, πυκνά. Και στο τέλος. Ωραία. Να σας ρωτήσω κάτι ακόμα. Και θα έχουμε τη δυνατότητα στην πορεία. Θέλω να πω όμως δύο κουβέντες για την αποτροπή της εκλογής. Έδειχνα χθες, κύριε Ζαχαριάδη, τον πίνακα με τα αποτελέσματα ακόμα στο ακροατήριο που αυτοπροσδιορίζεται ως κεντρώοι ψηφοφόροι. 40,6% Νέα Δημοκρατία, 26% Πασόκ, 15% ή 16% ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, μία καταβαράθρωση. Και εκείνη τη στιγμή που το διάβαζα, σκεφτόμουν και είσαστε από τους πρωταγωνιστές, υπερασπιστές αυτής της γραμμής. Πού είναι αυτή η διεύρυνση προς το κέντρο που δαπάνησε πολιτικό κεφάλαιο να κάνει ο Αλέξης Τσίπρας, εσείς λέγατε με το Πασόκ από την πρώτη στιγμή, πού είναι αυτή η διεύρυνση που φτάσατε ενώ ήσασταν κοντά με τον Νίκο Ανδρουλάκη, ο Αλέξης Τσίπρας, και όχι σε μεγάλη απόσταση από τον Κυριάκο Μητσοτάκη, να φτάσετε στο 15%. Αυτό δεν είναι ένα λάθος? Είναι σαφές ότι η προσπάθεια αυτή εκλογικά δεν απέδωσε. Αν θέλετε όμως... Γιατί δεν απέδωσε όμως? Γιατί γίνανε συγκεκριμένα λάθη. Δηλαδή ένα μεγάλο κομμάτι των ελεύθερων επαγγελματιών φοβήθηκε με αυτή την... Με τη δήλωση Κατρούγκαλου και Φωτίου. Με τις δηλώσεις αυτές. Ήταν αφήσιμο το περιεχόμενο των δηλώσεών μας αναφορικά για το πώς βλέπουμε την επόμενη μέρα. Ο κύριος Μητσοτάκης, παρά τη δική μας διαφωνία, είχε μια καθαρή αφήγηση. Και ότι σε εκλογές πάω σε δεύτερες με αυτοδυναμία. Εμάς το μήνυμα μας δεν ήταν καθαρό εκεί πέρα. Και αυτό είναι το στοιχείο της αυτοκριτικής που κάνει ο Τσίπρας
στη δήλωσή του που αναφερθήκατε προηγούμενα. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Αν μπορώ. Επειδή είναι δύσκολη αυτή η διαδικασία, θα με βοηθήσετε μετά. Δύσκολη το θέμα και είναι. Και βασανιστική. Και νομίζω ότι πριν συνεδριάσουν τα συλλογικά όργανα, εγώ μπορώ να φτάσω μέχρι ένα ορισμένο σημείο. Καταλαβαίνετε ότι θα πω πράγματα, αλλά δεν θα κάνω απολογισμό στη φιλόξενη εκπομπή σας. Το δεύτερο το οποίο θέλω να πω είναι ότι εμένα η δήλωση του κυρίου Γεωργιάδη μου έδειξε ότι για τους 180 υπάρχει θέμα στη χώρα. Όταν ο συνταγματικός νομοθέτης έβαζε την διαδικασία της συνταγματικής αναθεώρησης 180, γιατί το έκανε? Όχι προφανώς για να βάλει σε κάποιον τον στόχο να πάρει μόνος το 180 και να αλλάξει το Πρωθυπουργικό Γραφείο ή στην Πολιτική Επιτροπή του κόμματός του το Σύνταγμα, αλλά γιατί επεδίωκε τη διαδικασία των κοινωνικών και πολιτικών συνενέσεων μέσα από διαδοχικές βουλές. Πρώτον, αυτό μπορούσε να επιτευχθεί με συμφωνία των μεγαλύτερων κομμάτων. Τώρα πάμε σε πολιτικό σύστημα ανατολικής, κάποιων χωρών της Ανατολικής Ευρώπης, 1,5 κόμματος ή του πρώτου κόμματος με τα μικρότερα. Ποτέ στη μεταπολίτευση κανείς δεν διανοήθηκε να πει ότι θα κάνω συνταγματικές αλλαγές χωρίς διαβούλευση, επειδή θα κερδίσω μόνος μου. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα κινδύνου εάν υπάρξει απόλυτη εξουσία. Και λοιπόν, πιστεύω, πιστεύω για να κλείσω με αυτό, για να πάω στον κύριο ότι εν πάση περιπτώσει υπάρχει απόλυτη αναγκαιότητα. Υπάρχει απόλυτη αλήθεια αυτή που λέτε τώρα. Υπάρχει απόλυτη αναγκαιότητα της ύπαρξης του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία ως ισχυρού πολιτικού πόλου στη χώρα. Γιατί? Γιατί αυτό το κόμμα έγινε από μικρό μεγάλο πώς. Δεν είναι ένα κόμμα ούτε γόνων, ούτε λοχαγών. Μήπως ως παράγωγος της κρίσης των μνημονίων. Γιατί κάποιοι άνθρωποι ακούμπησαν εκεί, βεβαίως μέσα στην κρίση έγινε μεγάλο το κόμμα, την ανησυχία τους, την ελπίδα τους, την προσδοκία τους, τον φόβο τους, το αίσθημα της αδικίας τους. Και λέτε ότι αισθάνονται προδομένοι τώρα κάποιοι από αυτούς. Αυτοί κάναν αυτό το κόμμα μεγάλο. Δικό τους είναι αυτό το κόμμα. Μαζί θα μπορέσουμε να το ανασυγκροτήσουμε και να το αλλάξουμε. Και αν δεν θέλουν... Ότι χάσαμε εμείς ως ηγεσία του κόμματος την περπατησιά μας, την καθαρή μας ματιά, το σαφή μας λόγο, τη διορατικότητά μας, δεν σημαίνει, κύριε Κοτρότσο, ότι σήμερα που κέρδισε προχθές τις εκλογές ο κύριος Μητσοτάκης και πήγε κάποιος στο σούπερ μάρκετ, ήταν οι τιμές χαμηλότερες. Ή ότι αν πάει αύριο σε ένα δημόσιο νοσοκομείο, δεν θα έχει ανυπέρβλητα προβλήματα. Δεν σημαίνει. Έχετε δίκιο, κύριε Ζαχαριάδη, να τρέξουμε τη συζήτηση, ναι, να μην την μονοπολίσετε. Προφανώς. Αν και ομολογώ και εγώ δημοσιογραφικά, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το πιο πολιτικά σεξι εντός εισαγωγικών θέμα αυτής της εβδομάδος. Μαζί με το ΠΑΣΟΚ, ναι. Αλλά θέλω να σας πω απλώς για να πάω στον κύριο Πάνα, ότι φοβάμαι ότι εδώ γίνεται πάλι μία κόντρα ανάγνωση. Αυτός ακριβώς που λέτε ότι πήγε σήμερα το πρωί στο σούπερ μάρκετ και βρήκε εξίσου ακριβά ή και ακριβότερα ενδεχομένως κάποια προϊόντα, είχε πάει και το Σάββατο. Προφανώς. Και την Κυριακή πήγε και ψήφισε Νέα Δημοκρατία. Προφανώς. Άρα εδώ υπάρχει ένα ζήτημα που υπερβαίνει αυτήν την ανάλυση. Εγώ λέω ότι τα προβλήματα είναι εδώ. Η Νέα Δημοκρατία πήρε μία εντολή, και να δούμε και τις δεύτερες εκλογές, να αναμετρηθεί με αυτά τα προβλήματα. Εμείς απευθυνόμαστε όμως σε έναν κόσμο ο οποίος μας ψήφισε τα προηγούμενα χρόνια. Μάλιστα. Και χθες αποφάσισε μας τιμωρήσει. Και του λέμε ότι είμαστε εδώ. Το τελευταίο, για να μην τα αφήσω αναπάντητο. Ναι, και το ΠΑΣΟΚ. Γρηγόρη, κρατάς εσύ στο δεύτερο γύρο να μπουν τα ζητήματα. Προφανώς. Το ΠΑΣΟΚ είχε πάρει 8,2 στις προηγούμενες εκλογές. Είχε βάλει εκλογικό στόχο να πάρει 12. Πήρε 11,5. Να τα θέσω εγώ τα ερωτήματα στο ΠΑΣΟΚ. Όχι, γιατί δεν το βάζω το ερώτημα. Πάντως, το αρχικό. Γιατί μοιάζει με αυτό που ξεκινάτε να λέτε. Εμάς, το θέμα μας και το πρόβλημά μας είναι η λειτουργία του πολιτικού συστήματος και ο πολιτικός μας αντίπαλος είναι η Νέα Δημοκρατία. Εκεί είμαστε προσδιορισμένοι. Λοιπόν, κύριε Πάνα, δύο ζητήματα θα σας βάλω. Είχατε πριν από περίπου ένα χρόνο, δηλαδή λίγους τους πρώτους μήνες μετά την εκλογή Ανδρουλάκη στην ηγεσία του ΠΑΣΟΚ, δημοσκοπικά γράφατε 17, 18... Θυμάμαι βουλευτές σας, θυμάμαι χαρακτηριστικά, το λέω γιατί
είναι και πολύ συμπαθής και τον έχω σε εκτίμηση, τον Οδυσσέα Κωνσταντινόπουλο, τον αντιπρόεδρο της προηγούμενης Βουλής, να μιλάει για δεκαοχτάρι, τον Ανδρέα τον Λοβέρδο που δεν εξελέγει και άλλα στελέχη. Είχατε λοιπόν δημοσκοπικά από 15 και πάνω, εν πάση περιπτώσει, και γράφετε τώρα 11,5. Ένα στοιχείο. Δεύτερο στοιχείο. Ζητήσατε ισχυρό διψήφιο ποσοστό, πήρατε 11,5, δεν είναι ισχυρό διψήφιο ποσοστό. Προσπαθώ να καταλάβω, τα νταούλια και οι χωρί στη Χαριλάου Τρικούπη οφείλονται σε αυτό ή μήπως το στοιχείο αυτό που δεν θα είχε καμία αξία αν ήταν στο 28% ο ΣΥΡΙΖΑ ή στο 30% αποκτά έφνης την ανάγκη να το πανηγυρίσετε επειδή είναι στο 20% ο ΣΥΡΙΖΑ. Πρώτος ετεροπροσδιορισμός είναι αυτός. Και μετά θα σας ρωτήσω, γιατί θα κάνετε εσείς καλύτερη αξιωματική αντιπολίτευση, εάν γίνεται αξιωματική αντιπολίτευση, από τον ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά πρώτα να δούμε αυτό. 11,5%. Θα τα βάλουμε σε μία συνέχεια. Ναι. Πρώτα απ' όλα να μου επιτρέψετε ότι εγώ δεν έχω ακούσει ούτε νταούλια ούτε χορούς. Υπάρχει. Α, όχι. Στη Χαριλάου Τρικούπη είχε και χορούς και νταούλια κατά κυριολεξία, έτσι. Αντίθετα, κριτικά μάλλον. Αντίθετα, νομίζω ότι η πρώτη εικόνα η οποία μπορούμε να πάρουμε και από τα στελέχη του ΠΑΣΟΚ, αλλά και γενικότερα από όσους έχουμε τοποθετηθεί μέχρι τώρα δημόσια, είναι πολύ διαφορετική. Προφανώς είναι ένα χρόνο δημοσκοπικά, όχι εκλογικά, ήμασταν όπως είπατε στο 15%, αλλά αυτό που συγκρίνονται δεν είναι οι δημοσκοπήσεις, όχι, είναι οι εκλογικές διαδικασίες. Εγώ μιλάω για τον στρατηγικό στόχο που είχατε για τις εκλογές. Επιτρέψτε μου. Αυτό που συγκρίνονται δεν είναι οι δημοσκοπήσεις, είναι οι εκλογικές διαδικασίες. Δεύτερον, πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Δεν σημαίνει ότι το να πας από το 8 στο 15 μία στιγμή σημαίνει ότι είναι και υγιές. Εμείς είχαμε μια σταθερή πολιτική γραμμή, την οποία την εξέφρασε ο πρόεδρος με ό,τι αυτό συνεπάγεται το τελευταίο χρονικό διάστημα. Τι έλεγε λοιπόν ο πρόεδρος? Έλεγε ότι θέλουμε ένα ισχυρό διψήφιο ποσοστό. Είχε βάλει προϋποθέσεις σε επίπεδο προγραμματικού πλαισίου με συγκεκριμένα βήματα και βέβαια ένα δίπολο ό,τι αφορά τα πρόσωπα του κύριου Μητσοτάκη και του κύριου Τσίπρα. Ξεκινάμε λοιπόν επί του πρακτικού και επί του συγκεκριμένου. Το ισχυρό διψήφιο ποσοστό επιτεύχθη. Θα διαφωνήσω. Επιτεύχθη, γιατί το 8,1 όταν γίνεται 11,5, θα μου επιτρέψετε, γιατί αναφέρατε δημοσκοπήσεις, οι τελευταίες δημοσκοπήσεις, γιατί δεχτήκαμε τεράστια πίεση. Αυτό πρέπει να το αναλογιστείτε όλοι. Σας δείχναν κάτω από το 10, θα μου πείτε. Μας δείχναν κάτω από το 10 και μας δείχναν το 9. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή εγώ έχω μάθει να συγκρίνω το εκλογικό κομμάτι, θα σας πω ότι πρακτικά μιλάμε για μια αύξηση πάνω του 40%. Άρα λοιπόν είναι ένα θετικό αποτέλεσμα, χωρίς νταούλια και χωρίς χάρους. Πάμε σε δεύτερο επίπεδο. Το δεύτερο είναι, δημιουργείται η αξιολόγηση των χώρων και του πολιτικού σκηνικού. Προφανώς γίνεται και με τα αποτελέσματα των άλλων κομμάτων. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα ερωτηματικό πολιτικό, ένα πολιτικό κενό το οποίο έχουμε μπροστά μας. Να σας ρωτήσω μου επιτρέψετε, κάτι έτσι από καρδιάς. Από καρδιάς σας μιλάω. Ναι, να μου επιτρέψετε, το οποίο εμείς θα σας πω συμφιγκάρω. Ότι έχει να κάνει, γιατί ο εξαιρετικός ο Κώστας, θα έλεγα ότι υπήρχε και στην κοινοβουλευτική διαδικασία και ως προς την προσέγγιση και την πολιτική αξιοπιστία μιας αξιωματικής αντιπολίτευσης αυτό το κενό. Ωραία. Να διαμορφώνεται τώρα εγώ και εκλογικά. Θα προτιμούσατε ένα εκλογικό αποτέλεσμα, υποθετικό είναι, ναι, αλλά νομίζω ότι έχει την αξία του. Θα προτιμούσατε ένα εκλογικό αποτέλεσμα με το ΠΑΣΟΚ στο 11,5% όπως είναι τώρα, τον ΣΥΡΙΖΑ στο 28% και τη Νέα Δημοκρατία στο 35, 36, 37, ναι, ή το εκλογικό αποτέλεσμα τώρα 11,5, 20, 40. Δεν μπορώ να σας απαντήσω. Είναι ετεροπροσδιορισμός αυτό. Δεν θα δώσω ρητορική είναι. Δεν θα δώσω μια τέτοια απάντηση. Αυτή τη στιγμή όμως το ΠΑΣΟΚ έχει ένα ισχυρό ποσοστό, έχει πετύχει το στόχο του εκλογικά και το δεύτερο κομμάτι είναι το πολιτικό. Γιατί σε όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα, το πρόβλημα το οποίο υπήρξε, όπου εκεί συνέβαλε και ο ΣΥΡΙΖΑ, ήταν να μην γίνει η πολιτική κουβέντα. Άρα λοιπόν αυτό τι ευνόησε? Ευνόησε προφανώς το πρώτο κόμμα, που πήγε με μια τεχνική, θα έλεγα, συμπεριφορά περισσότερο παρά πολιτική στις επικείμενες εκλογές. Τώρα εσείς έχετε στόχο. Άρα λοιπόν τώρα εμείς θέλουμε να βάλουμε την πολιτική στο προσκήνιο. Να μιλήσουμε στους. Όχι μόνο στους δημοκρατικούς πολίτες. Ο εκλογικός στόχος
προφανώς είναι να τα ποσοστά μας να είναι πολύ καλύτερα από αυτά τα οποία θα υπάρχουν. Από εκεί και πέρα όμως το κομμάτι δεν είναι τεχνικό το ζήτημα. Δεν είναι τεχνικό. Όχι, μα νομίζω δεν είναι στόχος να γίνεται αξιωματική αντιπολίτευση. Μπορεί ο στόχος να είναι να γίνουμε αξιωματική αντιπολίτευση, αλλά αυτό θα προέρθει μέσα από τις πολιτικές. Άρα λοιπόν, τι θέλουμε να επαναφέρουμε εμείς αυτό το μήνα, την πολιτική κουβέντα. Για να καταλάβει ο κόσμος το τι πραγματικά συμβαίνει στη χώρα, απλώς ότι... όπου θα μας βοηθήσει να πάμε και στο εκλογικό αποτέλεσμα. Μπράβο. Αυτό γιατί λέω. Αυτή μέσα από την πολιτική κουβέντα δεν θα αναλύσουμε... θα πείτε ψηφίστε ΠΑΣΟΚ γιατί μπορούμε να αντιπολιτευτούμε καλύτερα τη Νέα Δημοκρατία, φαντάζομαι. Γιατί όλο το πολιτικό εκλογικό σκηνικό είναι διαμορφωμένο... παράπλευρα θα πω. Έχουμε κόμματα τα οποία βρίσκονται στο 2,9. Έχουμε δηλαδή μια πολυσυλλεκτικότητα. Θα τα δούμε αυτά γιατί η οποία δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει. Κλειδιά, η αλήθεια είναι ότι έχετε δίκιο. Υπάρχουν μερικά κλειδιά που καθιστούν λίγο αμφίβολο το τοπίο. Εμείς λοιπόν, σαν ΠΑΣΟΚ, ξεκινήσαμε με συνέπεια μια προσπάθεια. Δύσκολη, δεν ήταν εύκολη. Ο Νίκος Αδουλάκης ήταν συνεπής σε αυτά που είπε. Φαίνεται ότι η στρατηγική την οποία ακολουθήσαμε επέφερε καρπούς. Και εδώ τώρα δημιουργείται μια μεγάλη προσδοκία, προφανώς και από, από ένα πολιτικό κενό το οποίο υπάρχει. Εμείς λοιπόν θέλουμε να το καλύψουμε. Και θα καταθέσουμε ξεκάθαρα στον κόσμο και στους πολίτες την αξιόπιστη πρότασή μας, με χαμηλούς τόνους. Ερώτηση τελευταία για να πάω, αυτιά, γιατί έχω αδικήσει και τον κύριο Τσιμογιάννη και τον κύριο Σεφερτζή. Ζητάτε να είστε εσείς, να γίνετε εσείς αξιωματική αντιπολίτευση. Και το ερώτημά μου είναι το εξής. Τα προηγούμενα 4 χρόνια. Υπάρχει έτσι ένας αδιάψευτος μάρτυρας που είναι η αριθμητική και τα πρακτικά της Βουλής. Έτσι. Λοιπόν, από τα νομοσχέδια που έφερε η Νέα Δημοκρατία, ψήφισε πάνω από τα μισά ο ΣΥΡΙΖΑ, μπορεί και το 60%, 50%, και εσείς ψηφίσατε 70% ίσως και περισσότερα. Έτσι ακριβώς είναι, αν τα δούμε. Με αυτό λοιπόν το πρώτο δεδομένο, διερωτάται κανείς, γιατί θα είναι πιο επιθετική η δική σας αξιωματική αντιπολίτευση από αυτή του ΣΥΡΙΖΑ. Και δεύτερον, στα μεγάλα θέματα που υπήρξαν οι μεγάλες πολιτικές συγκρούσεις με την κυβέρνηση, το νομοσχέδιο για το ΕΣΥ του κυρίου Πλεύρη, τα εργασιακά του κυρίου Χατζηδάκη και άλλα, ήσασταν μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ. Δίπλα-δίπλα. Αλλού λίγο μπροστά εσείς, αλλού πιο μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι θα αλλάξει λοιπόν τώρα και θα κάνετε πιο σκληρή αντιπολίτευση σε μια κυβέρνηση που θα έχει 40%, 41%. Νομίζω ότι το διακύβευμα δεν είναι η πιο σκληρή αντιπολίτευση. Είναι η πιο αξιόπιστη αντιπολίτευση. Εγώ, επειδή πέρασα πολλές ώρες στη Βουλή, θέλω να σας πω ότι αν ένα νομοσχέδιο ήταν θετικό για τους πολίτες, για την κοινωνία, σημαίνει ότι η αντιπολίτευση έπρεπε να μην το ψηφίσει. Άρα λοιπόν, εμείς καταθέσαμε τις δικές μας προτάσεις, βελτιώσαμε πολλά νομοσχέδια. Δώσαμε το στίγμα μας κοινοβουλευτικά εκεί που έπρεπε, αλλά υπάρχουν οι βασικοί άξονες, μια μεγάλη ατζέντα την οποία διαφωνούμε. Μάλιστα. Και αυτό μπορεί να είναι το ΕΣΥ, τα εργασιακά, η διαχείριση του Ταμείου Ανάκαψης, η διαμόρφωση της επόμενης μέρας της χώρας μας. Αυτό προσπαθώ να καταλάβω. Το αναπτυξιακό, γιατί θα το κάνετε επιτρέψτε καλύτερα εσείς από τον ΣΥΡΙΖΑ. Αναπτυξιακό πλαίσιο, το λεγόμενο παραγωγικό μοντέλο, το οποίο έχουμε κουράσει να το λέμε, και πώς θα δημιουργηθεί ένας εθνικός σχεδιασμός για τη χώρα μας τα επόμενα έτη. Άρα λοιπόν. Υπάρχουν τα νομοσχέδια, αλλά υπάρχει και η μεγάλη εικόνα. Αυτή τη μεγάλη εικόνα εμείς θέλουμε να υπηρετήσουμε. Λοιπόν, και επιζητούμε να την υπηρετήσει από εδώ και πέρα η χώρα. Κύριε Σεφερτζή, και έχει ευθύνη και η Νέα Δημοκρατία, γιατί το μεγάλο ποσοστό της δίνει και μεγάλη ευθύνη. Προφανώς. Μόλις το ακούσατε, μόλις το είπα. Λοιπόν, ακριβώς αυτό είπα. Κύριε Σεφερτζή, είναι τελειωμένο παιχνίδι οι εκλογές. Η δεύτερη κάλπη. Και αν είναι τελειωμένο παιχνίδι από τη μία πλευρά, από την άλλη πλευρά, στο χώρο της κέντρο-αριστεράς, τι βλέπετε να γίνεται? Απάντηση στο πρώτο ερώτημα. Στην πολιτική, τελειωμένο παιχνίδι δεν υπάρχει, εξορισμού θα έλεγα. Όπως και αποδείχθηκε εκ του εκλογικού αποτελέσματος του τελευταίου. Δεν χρειάζεται να θυμίσουμε ποια ήταν τα προγνωστικά και τι επιβεβαιώθηκε από την Τώρα, σε ό,τι αφορά το τι γίνεται στο χώρο της αντιπολίτευσης, θα έλεγα ότι πράγματι εκεί μετατίθεται το περισσότερο ενδιαφέρον, όχι μόνο διότι προεξοφλείται το αποτέλεσμα των εκλογών, δηλαδή πράγματι ελάχιστοι θα είναι εκείνοι που αμφιβάλλουν ότι μπορεί να εξασφαλίσει η Νέα Δημοκρατία την πολυπόθητη αυτοδυναμία,
όμως... Να μην εξασφαλίσει. Να μην εξασφαλίσει. Πράγμα όμως το οποίο πιθανότατα να έχει μία σειρά παρενέργειες, θα τις έλεγα, που δεν θα κάνουν τη ζωή της Νέας Δημοκρατίας τόσο εύκολη όσο υπήρξε όπως... στις πρώτες εκλογές. Πρώτον, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ένα πατού που αξιοποίησε η Νέα Δημοκρατία ήταν η καλλιέργεια της φοβίας για το ενδεχόμενο επιστροφής του ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία. Μάλιστα. Πράγμα το οποίο όθησε κρίσιμες μάζες των πολιτών να τις στηρίξουν ακριβώς για να μην διακινδυνεύσουν... Το αντισύριζα τέτοιο... μέτωπο που λέγαμε παλαιότερα ως ένα βαθμό. Ναι, το αντισύριζα μέτωπο είναι μια πολιτική έννοια. Αυτό το οποίο συνέβη ως προς το φόβο είναι διότι η εμπειρία μεγάλων ομάδων του πληθυσμού από την διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν ό,τι πιο ευχάριστο. Αλλά γιατί αυτό είναι μειονέκτημα, το σχολιάζουμε ως προς την κυβέρνηση. Δηλαδή, ναι, η κυβέρνηση καλλιέργησε φόβο, αλλά μήπως και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν απάντησε επαρκώς σε αυτά τα ερωτήματα που ετίθετο από τους πολίτες που θα μπορούσαν να παράγουν το φόβο αυτόν. Ο ΣΥΡΙΖΑ πρώτα απ' όλα δεν κατάλαβε ότι σε τελική ανάλυση οι προηγούμενες εκλογές ήταν εκλογές αντιπολίτευσης. Δεν ήταν εκλογές κυβέρνησης. Η Νέα Δημοκρατία, καλός ή κακός, και προσωπικά ο Κυριάκος Μητσοτάκης, από το 2016 έχουν παγιώσει την αξιολόγηση του εκλογικού σώματος που τους θεωρεί ως καταλληλότερους για τη διακυβέρνηση. Δεν ετίθεται λοιπόν θέμα διακυβέρνησης σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Ετίθεται όμως, εμέσως πλην σαφώς, θέμα αντιπολίτευσης. Το δεύτερο λάθος που έκανε τη ζωή της Νέας Δημοκρατίας πιο εύκολο ήταν το γεγονός ότι χρειάστηκε πολύ μεγάλη φαντασία για να σχεδιαστεί τόσο αψυχαλόγητη καμπάνια όσοι ήταν αυτοί που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, πράγμα το οποίο έκανε πολύ εύκολο το έργο της κυβέρνησης. Γρηγόρη, αν σου έλεγα έτσι, παίρνω πάσα από αυτό που λέει ο Γιώργος, λοιπόν, εάν σου ζητούσα τα 2-3 highlights των χειρότερων στιγμών της προεκλογικής καμπάνιας του ΣΥΡΙΖΑ. Ξέρουμε, και από αυτή τη δουλειά το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, ότι δεν κρίνονται τα αποτελέσματα στην προεκλογική περίοδο. Δεν εμφανιζόμαστε ξαφνικά με το καινούργιο μας κουστούμι και κρινόμαστε εξ αρχής. Υπάρχει μια ολόκληρη πορεία. Εγώ θα πιαστώ από τη φράση του κυρίου Ζαχαριάδη, που πραγματικά ο πολιτικός του λόγος και η συγκρότηση έχουν ξεχωρίσει από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Να πω το εξής. Λέει μια μισή αλήθεια. Κατά τη γνώμη μου, η ατζέντα Ζαχαριάδη, το λέω έτσι πολύ καθαρά, θα έπρεπε να είναι η ατζέντα του ΣΥΡΙΖΑ. Λέει λοιπόν. Ενώ ως μοντέρνο. Δεν πειράζει. Ας το πούμε εμείς. Δεν χρειάζεται να το πείτε εσείς. Εγώ μετέχω στην πολιτική γραμματεία του κόμματος. Δεν το είπατε εσείς. Εμείς όταν λέμε ατζέντα, λέω την εκφορά του πολιτικού λόγου, την εκφορά του πολιτικού λόγου και τον τρόπο λέει, που επιχειρηματολογείται. Λέει λοιπόν, και αυτό είναι ένα πρόβλημα που πρέπει να το αντιμετωπίσουν, κατά τη γνώμη μου, γρήγορα, μισές αλήθειες. Και αυτό είναι ένα κακό αποτέλεσμα, το να λες μισές αλήθειες, διότι δεν μπορείς να λυτρωθείς από ό,τι περιγράφεις. Η πρώτη μισή αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια ανισομέρεια στο εκλογικό σύστημα. Αυτό είναι πραγματικό. Υπάρχει ανισομέρεια. Υπάρχει όμως μια διαφορά. Αυτή την ανισομέρεια, δηλαδή ότι δεν έχουμε μια ισχυρή αντιπολίτευση για να υπάρχει εξισορρόπηση στη λειτουργία του συστήματος, δεν ευθύνεται η κυβέρνηση. Ευθύνεται η αντιπολίτευση. Έκανε τα πάντα και η αξιωματική αντιπολίτευση να υπάρξει αυτή η ανισομέρεια. Δεν μπορεί να κατηγορείται σήμερα η Νέα Δημοκρατία ότι για την ανισομέρεια την προκάλεσε κάποιος και πάντως όχι η κυβέρνηση. Πάντως ήταν πιο οργανωμένη. Αν μου επιτρέπετε. Το πρώτο στοιχείο να σας επιτρέψω. Η αλήθεια ποια είναι, γιατί εγώ. Συμφωνώ με αυτό που λέτε. Δική μας είναι η ευθύνη. Δεν κατηγόρησε από την κυβέρνηση. Καλό τον κόσμο. Λέτε και κάτι άλλο σε αυτό, για να σας το εξηγήσω. Λέτε λοιπόν, μα αν έχει τόσους πολλούς βουλευτές, υπάρχει κίνδυνος να λειτουργήσει ηγεμονικά. Ως ηγεμόνας. Ως ηγεμόνας. Υπάρχει μια διαφορά όμως. Ηγεμονικά, οι πρώτοι που λειτουργήσαν σε όλη την τετραετία σε σχέση με την κεντροαριστερά και την αντιπολίτευση ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ. Λέτε, πήραμε το μήνυμα. Όταν ο κόσμος
και η πραγματικότητα, σας έστελνε μηνύματα. Και εγώ δεν πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχασε στην προεκλογική περίοδο. Βεβαίως έκανε τα απίστευτα, αλλά το αντιπαρέρχομαι, γιατί από την ώρα που έγινε, από το 19 που έγινε αντιπολίτευση, αρνήθηκε να παίξει το θεσμικό της ρόλο και να λειτουργήσει ως αντιπολίτευση. Δεν μου λες όμως δύο-τρία highlights, θα πω τρία, ότι πρέπει να θα πάμε τρία παραδείγματα, σε διάλειμμα. Τρία παραδείγματα. Λέγανε, και πολύ σωστά, βγήκαμε από το μνημόνιο. Και η κριτική που κάνανε στην κυβέρνηση... Πολύ σωστά είπατε. Ναι, και σωστά. Α. Σωστά, ναι. Δεν θα... Όχι, γιατί τότε συζητάμε ότι έχουμε μπει σε ένα... Εγώ κάνω τη δική μου κρίση. Ναι, δεν σας είχα μου απαντάτε σε κάτι άλλο. Και το, ναι. Ό,τι έλεγα τότε το λέω και τώρα. Ναι, λοιπόν, βγήκαμε το μνημόνιο. Άρα αυτό διαμόρφωσε μια νέα κατάσταση. Όχι όμως και ο αντιπολιτευτικός λόγος του ΣΥΡΙΖΑ που έμεινε στη λογική του αντιμνημονίου. Θέλετε να σας πω, στην πανδημία, που ένα κόμμα της αριστεράς, δηλαδή του ορθού λόγου, πώς έπαιζε ανάμεσα στους αντιεμβολιαστές και στην επιστήμη, χωρίς να έχει μια καθαρότητα. Να σας πω ακόμα για την εξωτερική πολιτική. Είπατε, διατηρήστε το φράχτη, αλλά όλο αυτό το κομμάτι του πατριωτικού κόσμου που σας στήριξε, με τη στάση σας απέναντι στη λειτουργία του φράχτη, πήγατε ανάποδα. Ίσως να σας πω και με τα αμυντικά θέματα. Να πω στα αμυντικά θέματα τη συμφωνία στην Αλεξανδρούπολη. Εσείς την υπογράψατε. Τα Ραφάλ, ξεκινήσατε τότε τις κουβέντες. Πήκατε όμως ανάποδα. Και τι τα F-16 στην αναβάθμιση. Τι μηνύματα λοιπόν στέλνατε. Ξεχάσατε ότι ήσασταν κυβέρνηση. Ξεχάσατε. Μείνατε στον εύκολο λόγο και μάλιστα στον λόγο της ισοπαίδωσης. Προφανώς και υπήρχαν θέματα, μπορώ να σας πω δεκάδες που ήταν προβληματικά για την κυβέρνηση. Αλλά όταν ισοπεδώνεις τα πάντα, δηλαδή αγνοείς ότι έχουμε πια λόγω της πανδημίας ένα νέο δημοσιονομικό καθεστώς στην Ευρώπη, άρα μεγαλύτερη ευκολία. Έχουμε μια κυβέρνηση η οποία παροιμία δεν με είναι νεοφιλελεύθερη. Λύκο και τα πρόβατα. Ακριβώς. Το Τζομπάνι. Και εκεί χάθηκαν. Φώναξαν πολλές φορές λύκος και το τελευταίο. Πραγματικά λύκος, τελευταίο. Ο κόσμος δεν απλή αναλογική δεν προήλθε για λόγους συνέπειας ενός αριστερού κόμματος που προτάσει την απλή αναλογική, αλλά μόνο για να δυσκολεύσει τη Νέα Δημοκρατία. Αλλά τελικώς δυσκόλεψε εσάς, γιατί δεν έγινε τίποτα στα 4 χρόνια να συγκροτήσετε μια εναλλακτική προσπάθεια. Μιλήσατε εξ αρχής για κυβέρνηση ηττημένων. Μα υπάρχουν κυβερνήσεις ηττημένων σε σύστημα απλή αναλογικής. Θα τα κουβεντιάσουμε όλα αυτά. Πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και ξεκινούμε για τον δεύτερο γύρο εδώ με Γιώργο Κουμουτσάκο, Κώστα Ζαχαριάδη και Απόστολο Πάνα. Λοιπόν, επιστρέφουμε εδώ για τον δεύτερο γύρο. Γιώργος Κουμουτσάκος, Κώστας Ζαχαριάδης, Απόστολος Πάνας από τη Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, Γιώργος Εφερτζής και Γρηγόρης Σιμογιάννης, καλοί φίλοι, επικοινωνιολόγοι. Θα συνεχίσουμε αυτή την κουβέντα, γιατί εδώ τώρα μπήκανε ορισμένα ζητήματα, κύριε Κουμουτσάκο. Δηλαδή, είναι αλήθεια ότι η δήλωση του Άδωνη Γεωργιάδη, την οποία την επισήμανε και ο κύριος Ζαχαριάδης και ο κύριος Πάνας έως ένα βαθμό, βάζει ένα θέμα, δηλαδή υπό μία έννοια προσφέρει επιχείρημα στον ΣΥΡΙΖΑ και στο ΠΑΣΟΚ να πει ότι κοιτάξτε να δείτε, αυτό είναι ένα δείγμα αλαζονίας το οποίο πρέπει να αποφύγουμε, άρα ναι, αυτοδύναμη Νέα Δημοκρατία, αλλά όχι πανίσχυρη, όχι ηγεμονική, όχι τέτοια που να μπορεί ισοπεδωτικά να λειτουργήσει χωρίς συνενέσεις, χωρίς διαβουλεύσεις, χωρίς διακομματικές συνεννοήσεις. Κύριε Κοτρώτσο, πρώτα απ' όλα οι στρατηγικοί στόχοι του κόμματος μπαίνουν τίθενται από τον πρόεδρο του κόμματος, όχι από στελέχη του. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Ακούσατε τον κύριο Μητσοτάκη να λέει ότι εμείς θέλουμε να πάρουμε 180 έδρες. Η στρατηγική του κόμματος και δεν ξέρω ορίζεται. Πώς βγαίνουν 180 έδρες. Ούτε εγώ το ξέρω. Πρακτικά. Ούτε εγώ το ξέρω. Γενικά, όπως σας είπα, δεν συμφωνώ με την ποσοτικοποίηση των στόχων, διότι ενέχει και παγίδες αυτό. Σας είπα ότι αν βάλεις 180 και πάρεις 170, θα έχεις αποτύχει. Θα τεθεί θέμα δηλαδή επίτευξης και ποιος φταίει. Λοιπόν, δεν πιστεύω σε αυτό. Την στρατηγική του κόμματος την έχει ορίσει ο Πρωθυπουργός και όλοι εμείς. Από την αρχή είπαμε για αυτοδυναμία, δεν είπαμε τίποτα άλλο πέραν της αυτοδυναμίας. Σας είπα ότι η παγίδα της αυτοδυναμίας είναι η βεβαιότητα περί αυτοδυναμίας στις νέες εκλογές. Πρέπει λοιπόν να πάμε συνειδητά να υποστηρίξουμε το στόχο που είχαμε βάλει. Γιατί το λέτε αυτό, έχετε πάρει, να το πούμε για να καταλάβει ο κόσμος, παρότι υπάρχει μια μεγάλη διασπορά από πολλά κόμματα προς τη Νέα Δημοκρατία, ένα μεγάλο ποσοστό, που ίσως ήταν και το ποσοστό του εκκρεμούς
που βήθησε τον ΣΥΡΙΖΑ και ενίσχυσε εσάς, είναι οι ψηφοφόροι που ψήφισαν ΣΥΡΙΖΑ το 19 και πήγαν απευθείας τώρα στην Νέα Δημοκρατία. Γιατί το λέω, δεν το λέω τόσο όσον αφορά... Μήπως, μισό λεπτό, μήπως αρκετοί από αυτούς, κάποιοι από αυτούς, σοκαριστούν με το πολύ υψηλό ποσοστό της Νέας Δημοκρατίας και πούνε ας ενισχύσουμε το ΣΥΡΙΖΑ για να ισορροπήσουμε το πράγμα. Εγώ το είπα αυτό περί ότι η παγίδα της αυτοδυναμίας είναι η βεβαιότητα της αυτοδυναμίας σε μια νέα εκλογή, μόνο και μόνο για να επιβεβαιώσω και να υπογραμμίσω την ανάγκη σεμνότητας και ταπεινότητας και καμίας έπαρσης στην πορεία προς τις δεύτερες κάλπες της 25η, όπως φαίνεται, Ιουνίου. Ένα αυτό. Και νομίζω ότι δεν έχουμε να συζητήσουμε κάτι άλλο. Αυτή είναι η στρατηγική. Η στρατηγική της Νέας Δημοκρατίας είναι καθαρή. Σίγουρα θα μυρίσουμε πιο πολιτικά σε αυτές τις εκλογές, διότι δεν υπάρχει συζήτηση που δεν ήταν κατασκευασμένη. Διαφωνώ και με τους δύο συναδέλφους της αντιπολίτευσης. Δεν ήταν μια κατασκευή η συζήτηση για το αν θα κυβερνηθεί η χώρα, πώς και με ποιες πλειοψηφίες και ποιον πρωθυπουργό. Είναι τεχνητού τύπου όμως αυτή η συζήτηση. Αυτή είναι μια συζήτηση θεμελιακά πολιτική. Αριθμητικά. Ναι, αυτή είναι θεμελιακά πολιτική συζήτηση. Ο κόσμος πρέπει να γνωρίζει, πολλοί να γνωρίζουν αν θα κυβερνηθεί η χώρα ή δεν θα κυβερνηθεί η χώρα. Αυτά είναι μια, θα έλεγα ότι ήταν η συζήτηση. Από εκεί κρεμόντουσαν όλα τα άλλα. Εξαρτώνται και το πρόγραμμα και όλα εξαρτώνται από αυτή τη συζήτηση. Όσο δεν την απάντησε η αντιπολίτευση, οδηγηθήκαμε και εγώ έλεγα και στους φίλους μου και στις συζητήσεις που είχα ότι όσο δεν απαντιέται αυτή η ερώτηση και πλησιάζουμε στις κάλπες, η απόσταση θα μεγαλώνει. Δεν φανταζόμουν να φτάσουμε στους 20 πόντους, αλλά όταν φτάνει ο άλλος στις κάλπες, είναι μία ώρα, μία μέρα πριν. Και δεν έχει απαντήσει η αντιπολίτευση. Πώς θα κυβερνήσει, αντιλαμβάνεστε ότι πια πάει μονοκούκι και τρέχει, ας πούμε, ένα ρεύμα πολύ μεγάλο υπέρ της άποψης που λέει πώς θα κυβερνηθεί. Τώρα θέλω να πω δύο πράγματα σε σχέση με ορισμένα που υπόθηκαν από τον κύριο Ζαχαριάδη. Να πω κι εγώ ότι η φωνή του κύριου Ζαχαριάδη έκανε καλό στο ΣΥΡΙΖΑ, κάνει καλό στο ΣΥΡΙΖΑ και θα είναι κρίμα να χαθεί και από το πολιτικό και από την πολιτική συζήτηση γενικά. Γιατί είναι οξύς, αλλά ποτέ δεν είναι αγενής και ποτέ δεν είναι ακραίος. Λοιπόν, πάμε τώρα στο θέμα. Πώς ερμηνεύεται η πτώση, τόσο μεγάλη πτώση του ΣΥΡΙΖΑ και πώς φτάσαμε στο 20%. Κοιτάξτε, για να πάμε πίσω, εγώ πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν ένα κόμμα που μεγενθήθηκε λόγω της συγκυρίας. Δεν είχε αποκτήσει κοινωνικές ρίζες βαθιές. Ήταν αποτέλεσμα της εποχής των μνημονίων και πράγματι εκεί πήρε μεγάλη δύναμη και έφτασε να είναι... Το κόμμα που διεκδικούσε και που ήταν αξιωματική αντιπολίτευση όταν έχασε. Όμως οι ρίζες του με την κοινωνία δεν έχουν βάθος. Αντιθέτως, το ΠΑΣΟΚ έχασε από τη συγκυρία λόγω των μνημονίων, αλλά διατηρεί ιδεολογικά μεγαλύτερες ρίζες στην κοινωνία, οι οποίες θα έπρεπε να τροφοδοτηθούν. Η αλήθεια είναι ότι στο συνδικαλισμό, στην τοπική αυτοδιοίκηση και σε άλλες λοιπόν, εκφάνσεις της κοινωνικής και οικονομικής δραστηριότητας. ΠΑΣΟΚ διατηρεί. Θα πω ότι οι ρίζες του ήταν εκεί. Οι ρίζες του ήταν εκεί, δεν ήταν ενεργές και κάποιος τις πότισε αυτές τις ρίζες και ξαναπαίρνουν υπόσταση. Εάν συνεχίσει ο ΣΥΡΙΖΑ να χτυπάει με αυτόν τον τρόπο το ΠΑΣΟΚ, νομίζω ότι θα ρίξει κι άλλο νερό και οι ρίζες αυτές θα αποκτήσουν μεγαλύτερο βάθος και θα φέρουν και καρπό. Το ξέρω. Επειδή όμως ήμουν σε μια συζήτηση προηγούμενη σε ένα άλλο τηλεοπτικό πάνελ, βλέπω ότι ορισμένα στελέχη του έχουν στοχοποιήσει το ΠΑΣΟΚ πάρα πολύ άσχημα και αυτό νομίζω και ότι. Και τούμπαλι συμβαίνει αυτό. Ναι, βλέπω έτσι. Και στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Τώρα, και το τελευταίο. Θα βοηθά τη Νέα Δημοκρατία αυτό. Αυτό. Και χαίρεται η Νέα Δημοκρατία. Όχι, χαίρεται. Παλύτερο. Θα βοηθά τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό λέω. Δίνει ψηφοφόρους προς τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί αυτός ο εμφύλιος εντός εισαγωγικών, αν υπάρξει μεταξύ των δύο κομμάτων, δείχνει ακόμα μια φορά την αδυναμία μιας συγκεκριμένης, έστω και αντιπολιτευτικής πρότασης. Δύο πράγματα. Ήμουν σύντομο. Θέλω να οδηγήσω. Ήμουν σύντομο και πριν, προσέξτε. Για την απόλυτη ηγεμονία. Άκουσα τον κύριο Ζαχαριάδη να μην πάρει η Νέα Δημοκρατία 180 ψήφους, γιατί το Σύνταγμα, ακόμα και για την αναθεώρηση συντάγματος, προβλέπει ή θα ήθελε ο συνταγματικός νομοθέτης ευρύτερες συνενέσεις και συνεννοήσεις για την αλλαγή του συντάγματος. Σωστή είναι η ανάλυση θεωρητικά, όμως μεσολαβεί κάτι που είναι πολύ βασικό, η λαϊκή εντολή. Αν η λαϊκή εντολή δώσει 180 έδρες στη Νέα Δημοκρατία, αυτό θα σημαίνει ότι είμαστε αυταρχικό κόμμα. Αν κάνουμε χρήση αυτής της λαϊκής εντολής. Για να θυμηθώ κάτι, εάν επιβεβαιώθηκε, μάλλον. Εάν υπάρχει μια τάση, είναι αυτό που έλεγε ο Μάκης Βορύδης και ο Άδωνης Γεωργιάδης. Ότι πρέπει να χτυπήσουμε, να καταργήσουμε την στρατηγική, όπως έλεγαν τότε, η ηγεμονία της αριστεράς. Τώρα μου βάζετε. Με βάζετε μια ζήτηση, να σας πω ότι δεν υπάρχει στρατηγική ηγεμονία. Εγώ δεν αισθάνομαι ηττημένος. Δεν ξέρω αν αισθάνεται ιδεολογικά ηττημένος ο κύριος Βορύδης ή ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Εγώ, ως κεντροδεξιά, μεγάλη παράταξη, δεν αισθάνομαι ηττημένος. Και θα σας πω γιατί. Όλες οι δημοσκοπήσεις δεκαετιών, όταν ρωτάνε
τους πολίτες ποιος είναι ο θεσμός που εμπιστεύεστε. Είναι ο στρατός, η εκκλησία και η αστυνομία. Ένα. Δεύτερον, το σύνταγμά μας. Είναι ένα αστικό ευρωπαϊκό σύνταγμα. Η επιλογή της συμμετοχής στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πάνδημη από όλους. Το ίδιο συμβαίνει και με τη συμμετοχή στο ΝΑΤΟ. Η οικονομία επίσης το ίδιο. Η οικονομία είναι μια ελεύθερη κύριε οικονομία. Κύριε Ζαχαριάδη, πάμε δεν τώρα. Βλέπω πουθενά την ηγεμονία της αριστεράς. Εμείς είμαστε η ηγεμονική αντίληψη για τα πράγματα. Με το σύνταγμά μας, με την οικονομία που έχουμε. Ενδιαφέρουσα διαφωνία ιδεολογική. Δεν κατανοώ γιατί πρέπει να αισθάνομαι ιτημένος όταν έχω νικήσει. Λοιπόν, κύριε Ζαχαριάδη, αλλάζει η κατάσταση μέσα στις επόμενες 4 εβδομάδες και φαντάζομαι θα πάρετε το λόγο και στην Κεντρική Επιτροπή και στην Πολιτική Γραμματεία. Εσείς, αν σας έλεγε ο Αλέξης Τσίπρας τώρα, Κώστα, 4 εβδομάδες, 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα που πρέπει να κάνουμε προκειμένου να αναδιατάξουμε τις δυνάμεις μας και να πάρουμε αυτό το 20-21% να το πάμε 25, 27, 26, 23. Νομίζω ότι το ποσοστό αλλάζει. Δεν ανατρέπεται. Είναι πολύ δύσκολο να υπάρξει ανατροπή. Είναι αδύνατον σχεδόν πολιτικό. Να κάνετε δηλαδή το rebound που κάνατε το 19 από τις ευρωεκλογές, τις εθνικές εκλογές με 9 μονάδες επάνω. Γίνεται αυτό. Κοιτάξτε, το 2012 χωρίς να υπάρχει κάποιο κόμμα που πήρε 40% και να έχει καταγραφεί υποχώρηση, η Νέα Δημοκρατία του κυρίου Σαμαρά είχε πάρει ποσοστό 19%. Μήπως γίνει το ανάποδο τώρα, λένε κάποιοι. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Ή μήπως έχει ήδη γίνει. Λέω όμως, και ο ΣΥΡΙΖΑ τότε είχε πάρει 16%. Ναι. Είναι τελείως διαφορετικές συνθήκες. Αλήθεια είναι αυτό. Λέω όμως ότι μέσα σε ένα μήνα η Νέα Δημοκρατία κέρδισε τις εκλογές. Πήγε 28%. 29%, και ο ΣΥΡΙΖΑ τις έχασε παίρνοντας 27%. Εμείς διεκδικούμε να συσπυρώσουμε δυνάμεις και να μαζέψουμε ένα σημαντικό μέρος της διαφοράς για να μπορέσουμε με όλο αυτόν τον κόσμο να αλλάξουμε το κόμμα μας την επόμενη μέρα για να ανασυγκροτήσουμε το χώρο. Έχετε δίκιο σε αυτό που είπατε για τις ρίζες. Είναι μια σημαντική ευθύνη. Θέλω όμως να σας πω κάτι. Εγώ το είπα για τις ρίζες. Ναι, ναι και το είπα εγώ για την τοπική αυτοδιοίκηση και όλα αυτά. Είναι δυσκολότερο να οικοδομήσεις βαθιές κοινωνικές ρίζες σε περίοδο κρίσης και κοινωνικής μεταβατικότητας. Κάποιοι θα πούνε ότι ίσως είναι ευκολότερο τότε. Εγώ λέω λοιπόν ότι αυτό είναι ένα στοιχείο δικής μας αδυναμίας και εν πάση περιπτώσει είναι μία πρόκληση. Διότι ακόμα και μετά από αυτή την υποχώρηση ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ο κύριος όγκος συσπήρωσης των δυνάμεων, η μεγαλύτερη δύναμη, όπως καταγράφεται για τις ευρύτερες δυνάμεις. Να ρωτήσω της κάτι ευθέως, κύριε Ζαχαριάδη, έτσι. Να πω μια αναφορά η οποία έχει σημασία. Αλλά μεγάλες αντιπάσεις. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Έτσι το διασκεδάζω και λίγο. Είπε ο κύριο Κουμουτσάκο. Και τι ασχολείστε με τον κύριο Γεωργιάδη τώρα εδώ πέρα. Ο Μητσοτάκη λέει άλλα. Συγγνώμη, κύριε Κουμουτσάκο. Εμάς, όταν στελέχοι μας κάνανε δηλώσεις λάθος, αντιφατικές, σε αντίθετη κατεύθυνση, καλά μας κάνατε και φάνηκε και στο αποτέλεσμα, μας βγάζατε τα νύχια και λέγατε. Ακούσατε όμως. Και λέγατε, ο Ζαχαριάδης είπε αυτό. Σε όλα τα πάνελ της χώρας, συζήτηση. Σχολιάστε, κύριε Τάδε, τη δήλωση του Ζαχαριάδη. Σχολιάστε, κύριε Δίνα. Σας κάνει ζημιά αυτό που λέει ο Ζαχαριάδης. Είναι διαφορετικό αυτό που λέει ο Ζαχαριάδης. Είμαστε διαφορετικό τώρα, κόμμα, κύριε Ζαχαριάδη. Τώρα. Εσείς έχετε επιλέξει, σας τελέξει, σας κοιτάξει, σας να έχουν λόγο στο κόμμα. Εμείς έχουμε συγκεκριμένο όσον κόμμα. Αφορά, που το καθορίζει αφορά, ο αρχηγός, όσον ο πρόεδρος του. Εσείς δεν έχετε την ίδια φυσιογνωμία, λέτε. Είσαστε δημοκρατικοί. Ο κύριος Γιώργης. Όλα τα λουλούδια να ανθίσουν. Θα το πω εγώ. Σας λέω ότι η απάντηση είναι αυτά που έχουν κρυθεί ήδη από όλα τα λουλούδια ανθίζουν. Εμείς δεν έχουμε αυτή τη λογική. Αυτά που λέω έχουν κρυθεί προχθές και τα λέω με διάθεση αυτοκριτική. Τώρα το δικό σας το σημερινό. Το είπε ο δεύτερος βουλευτής στο βόρειο τομέα και ο αντιπρόεδρος του κόμματος. Δηλαδή, δεν το είπε. Το απάντησε ο πρώτος βουλευτής. Δεν ξέρω τώρα, δεν θα μπω εγώ στα εσωτερικά τους. Αλλά το λέω. Θέλω να πω ότι δεν είναι ο τελευταίος ηρμός της αμάξης. Ούτε είναι. Ναι, το κόμμα το δεσμεύει ο πρόεδρος, δεν το δεσμεύει ούτε ο κύριος Γεωργιάδης, ούτε εγώ, ούτε κανένας. Αυτό ισχύει για όλους. Το συνέδεσε με τη συνταγματική αναθεώρηση. Δεν το συνέδεσε με κάτι άλλο, για να μην το βάλω. Εγώ έκανα μία παρατήρηση και λίγο απολογιστικού χαρακτήρα και γιατί μου έκανε εντύπωση. Ωραία. Να ρωτήσω εγώ κάτι και θα πάω αμέσως στον κύριο Πάνα, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Θα επιμείνω στο θέμα
της διεύρυνσης. Εσείς που την υπερασπιστήκατε, που θεωρούσατε ότι είναι ένα κεντρικό θέμα. Είστε ικανοποιημένος από τον τρόπο που έγινε? Είστε ικανοποιημένος δηλαδή από το γεγονός ότι αυτό που σας καταλογίζει η Νέα Δημοκρατία, ότι εξακολουθούν να υπάρχουν εξάρσεις, συμπεριφορές? Ο Παύλος Πολάκης χτες το βράδυ είπε «μόνοι τους, μόνοι μας και όλοι τους». Δηλαδή πάλι μία διαχωριστική γραμμή και μια επιθετική ρητορική. Και την ίδια στιγμή φέρνετε στο ΣΥΡΙΖΑ και εμπλουτίζετε τα στελέχη σας με τον κύριο Ηλιόπουλο, τον Όθωνα Ηλιόπουλο εννοώ, την κυρία Λινού, πρόσωπα δηλαδή τα οποία σε κάθε περίπτωση είναι μετριοπαθή, ήπια, με τεχνοκρατική επάρκεια. Αυτό δεν είναι μια αντίφαση που μπερδεύει τον κόσμο? Κοιτάξτε, όταν κοιτάζεσαι σε έναν καθρέφτη και αποφασίζεις να βαρέσεις με δύναμη το κεφάλι σου πάνω στον καθρέφτη, είναι πολύ πιθανό ο καθρέφτης να σπάσει. Αλλά σίγουρα θα ματώσεις και το κεφάλι σου. Θέλει μια πολύ μεγάλη προσοχή. Και όταν βγαίνει ο αρχηγός του κόμματος και λέει σημειώσαμε μια αρνητική επίδοση και το χρέος μου είναι να μείνω όρθιος και να δώσω αυτή τη μάχη, εγώ υποκλίνομαι σε αυτή τη συμπεριφορά ενός ανθρώπου ο οποίος έγινε δύο φορές πρωθυπουργός της Ελλάδας και έκανε το κόμμα μας από μικρό μεγάλο. Παρακαλώ λοιπόν, παρακαλούσα και στο παραδέκα, αλλά παρακαλώ στο και πέντε. Αυτή είναι η γραμμή μας. Ας μην κάνουμε άλλη ζημιά στον εαυτό μας. Φτάνει πια. Και είναι και μια περιφέρεια, θα πω εγώ, τα Χανιά εννοώ, την οποία τη χάσατε ιστορικά. Όχι, δεν καταλάβατε. Δεν την είχε κερδίσει ποτέ η Νέα Δημοκρατία. Χάσαμε όλη την Κρήτη βεβαίως. Όλες τις περιφέρειες σε όλη την Ελλάδα. Και εδώ υπάρχει σοβαρό πολιτικό πρόβλημα. Γιατί περιφέρειες οι οποίες... Ναι, κύριε Πανά, σας ακούω. Εγώ δεν θέλω να έχω κάποιο μέτωπο με το ΠΑΣΟΚ, αλλά εάν γινότανε αυτό το οποίο έγινε το 2012, που έφυγε ένας οργανωμένος κόσμος από το ΠΑΣΟΚ τότε, του κυρίου Βενιζέλου και του κυρίου Ανδρουλάκη τότε που ήταν γραμματέας, και ήρθε στο ΣΥΡΙΖΑ. Εδώ δεν έχουμε αυτό. Εδώ έχουμε μια απόλυτη διασπορά του ΣΥΡΙΖΑ, που ένα κομμάτι πάει στη Νέα Δημοκρατία, ένα κομμάτι πάει στο Κομμουνιστικό Κόμμα, ένα κομμάτι. Άρα εμείς λέμε σε αυτόν τον κόσμο, έχοντας κάνει την αυτοκριτική μας, έλα εδώ, κάναμε λάθος, μαζί θα ισχυροποιήσουμε το σπίτι μας, θα δουλέψουμε από κοινού να το ανασυγκροτήσουμε, θα προσπαθήσουμε τα επόμενα χρόνια να το μεγαλώσουμε. Μάλιστα. Γιατί η χώρα έχει ανάγκη από ισχυρή προοδευτική πολιτική που να είναι στο πλευρό των μη προνομιούχων συμπολιτών μας, των εργαζόμενων, των δημιουργικών ερώτηση, ανθρώπων. Πολύ σύντομη, και θέλω μια ειλικρινή απάντηση, αν και πάντοτε δίνετε ειλικρινές απαντήσεις. Εάν δεν αυξηθεί αυτό το 20-21% ή ακόμα χειρότερα αν μειωθεί περαιτέρω, υπάρχει θέμα ηγεσίας Τσίπρα κατά τη γνώμη σας? Κοιτάξτε, εμείς δίνουμε τη μάχη για να μετατοπιστεί αυτό το αποτέλεσμα. Νομίζω ότι θα το πετύχουμε. Διότι πολλοίς κόσμος ο οποίος ήθελε να μας τιμωρήσει, σου λέει, εντάξει, τους πλακώσαμε αρκετά. Δηλαδή αυτό δεν ήταν ένα χαστούκι, ήταν μια μπουνιά στο κεφάλι. Ο Γιώργος Τσίπρας, ναι, το χαστούκι. Ναι, όχι, δεν ήταν χαστούκι αυτό. Αυτό ήταν μπουνιά, κατά κέφαλι. Άρα λοιπόν πιστεύω αυτό. Δεν θέλω να μιλήσουμε για τη μεθεπόμενη μέρα πριν την επόμενη. Θέλω, γιατί με ρωτήσατε τι θα έλεγα εγώ στον Πρόεδρο. Εγώ θα έλεγα ότι χρειαζόμαστε ρεαλισμό, χρειαζόμαστε αυτοκριτική, χρειαζόμαστε ειλικρίνεια και χρειαζόμαστε και προοπτική. Και αυτό... Πρόσωπα, νέα πρόσωπα να βγουν μπροστά χρειάζεστε. Με σαφήνεια. Εγώ βλέπω όλη την παλιά φρουρά να περνάει από τα κανάλια, κύριε Κοτρότσο. Εντάξει, είναι μια στιγμή πάρα πολύ δύσκολη για μας. Αλλά βλέπω πρόσωπα που παραπέμπουν στο 3%. Το καταλαβαίνετε. Ούτε καν στο 20% δεν παραπέμπουν. Επειδή εγώ προέρχομαι από αυτό το κόμμα του 3%, είμαι τώρα 38 και είμαι από τα 17. Λοιπόν, έχουμε μόνο δύο λεπτά, θα μιλήσει ο κ. Πάνας για να κλείσει. Εμείς
σε αυτό το κόμμα μπήκαμε και είμαστε για τις αρχές μας και τις αξίες. Και με αυτό μπορεί να γίνει ξανά μεγάλο. Κύριε Πάνα, αυτός ο πόλεμος που περιγράφει και ο Γρηγόρης ο Τσιμογιάννης και ο Γιώργος ο Σεφερτζής μεταξύ ημών και ημών, όχι των δύο σας προσωπικά, εσείς είστε ευγενέστατοι. Αυτός ο εμφύλιος, εν πάση περιπτώσει, στην κεντροαριστερά, ουσιαστικά λύγει οριστικά και αμετάκλητα κάθε πιθανότητα να συνομιλήσουν οι δύο χώροι. Εδώ είναι ο θάνατός σου, η ζωή μου. Δηλαδή, εσείς θέλετε να εξαντληθεί ο ΣΥΡΙΖΑ και να γίνει αυτή η μετατόπιση προς τα εσάς, να γίνεται αξιωματική αντιπολίτευση και ο ΣΥΡΙΖΑ το αντίθετο? Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος εμφύλιος. Υπάρχει μια πολιτική πραγματικότητα στην οποία συνετέλεσε ο ΣΥΡΙΖΑ για να βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο και είχε ως συνέπεια την ηγεμονία της Νέας Δημοκρατίας με μια σειρά ζητημάτων των οποίων αντιμετώπισε τα προηγούμενα χρόνια και πολιτικών που, αν μη τι άλλο, δεν περιμέναμε ποτέ να έχει αυτό το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν στην πολιτική αυτή την πραγματικότητα το ΠΑΣΟΚ, το κίνημα αλλαγής, πρέπει να τοποθετηθεί. Και αυτό κάνει αυτή τη στιγμή. Επαναπροσδιορίζεται και τοποθετείται. Μάλιστα. Υπάρχουν κάποια δεδομένα. Έχουμε μια νέα κοινοβουλευτική ομάδα. Σε αυτό το μήνα θα κάνουμε πιο γνωστή την αξιόπιστη πολιτική μας πρόταση και θέλουμε γι' αυτό να κριθούμε. Από εκεί και πέρα τα ζητήματα συζητήσεων, συγκλήσεων και ευρύτερων καταστάσεων είναι θέματα τα οποία αυτή τη στιγμή δεν αφορούν τον ελληνικό λαό. Σε αυτό το πολιτικό τοπίο, με αυτή την πρόταση, με αυτή την κοινοβουλευτική ομάδα, με αυτό τον πολιτικό και οργανωτικό σχεδιασμό, ο οποίος πρέπει να ξεδιπλωθεί από εδώ και πέρα και μετά τις εκλογές, προφανώς εμείς επιζητούμε να παίξουμε πλέον πρωταγωνιστικό ρόλο στα πράγματα της χώρας. Και δεν είναι κάτι περιστασιακό, δύο πάνω, δύο κάτω. Είναι μια γενικότερη πολιτική προσπάθεια, η οποία μας δίνεται η δυνατότητα και η ευκαιρία, εν πάση περιπτώσει, να την ξεκινήσουμε όπως έγινε προηγουμένως και από εδώ και πέρα. Και πλέον να συγκροτήσουμε. Να κλείσουμε με αυτό, σας που λέμε την παράταξη θεσμός. Γιατί το πρόβλημα το οποίο είχε ο ΣΥΡΙΖΑ όλο αυτό το χρονικό διάστημα, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα πολύ μεγάλο κόμμα. Από το 12 μέχρι το 24 ήταν το μεγαλύτερο κόμμα της κεντροαριστεράς. Ήταν ακριβώς όπου δεν δημιούργησε την παράταξη θεσμός, όπως ξέρουμε τα θεσμικά κόμματα και όπως μπορούν να λειτουργήσουν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Και αν μου επιτρέπετε. Το πολιτικό πρόβλημα για τη χώρα αυτή τη στιγμή, που πρέπει να βάλουμε ένα μεγάλο ερωτηματικό, είναι ακριβώς αυτό το πολιτικό κενό. Και έχουμε ιστορική ευθύνη, να μου επιτρέψετε. Δεν είναι να η Νέα Δημοκρατία που είναι πανίσχυρη το έχουμε, πρώτο πολιτικό και πρόβλημα. Και έχουμε για ιστορικό κενό, ιστορική ευθύνη να καλύψουμε σοβαρά, αξιόπιστα και αξιακά, όπως έκανε πάντοτε η παράταξη του ΠΑΣΟΚ, αυτό το κενό. Γρηγόρη, Γιώργο, ευχαριστώ πολύ. Μία φράση. Μία φράση. Και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ ζητούν μια δεύτερη ευκαιρία στην αντιπολίτευση. Στην αξιωματική αντιπολίτευση. Και είναι πάρα πολύ κρίσιμο να το πετύχουν. Πάντως δεν θα γίνει ούτε με ιστορικές αναφορές, ούτε με μια διαδικασία απλώς εύκολων λόγων. Πρέπει και την αυτοκριτική, αλλά κυρίως την κατανόηση και να αποφασίσουν με ποιους θέλουν να πάνε και ποιους θέλουν να αφήσουν. Δεν είναι μια εύκολη διαδικασία, πάντως μια λογική mainstream θα τους οδηγήσει και τους δύο σε μεγαλύτερα διέξοδα. Είναι ευκαιρία τους τώρα να αποφασίσουν με ποιους θέλουν να πάνε και ποιους θέλουν να αφήσουν. Γιώργο, κύριε Σεφερτζή. Κατά τη γνώμη μου, το μεγάλο στοίχημα του πολιτικού συστήματος και άρα και των επιμέρους δυνάμεων είναι πώς θα μπορέσει να ανακτήσει τη χαμένη του αξιοπιστία, κυρίως διαχειριζόμενο αξιόπιστα αυτό που είναι το μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας, την ανασφάλειά της, την αβεβαιότητά της και την έλλειψη ενίοτε και αυτοπεποίθησης σε σχέση με το μέλλον. Όποιος διαχειριστεί αυτό το πρόβλημα κατά το δυνατόν περισσότερο ταυτιζόμενος με το αίσθημα του μέσου πολίτη, μάλιστα, θα βγει κερδισμένος. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ακολουθεί Γιώργος Πιέρος, Ελένη Καλογεροπούλου, Δημήτρη Τάκη. Εμείς θα είμαστε αύριο την ίδια ώρα, 9 παρα 20, με ένα ακόμα πολιτικό τραπέζι για να αναλύσουμε το εκλογικό αποτέλεσμα, το μετεκλογικό τοπίο, αλλά και το προεκλογικό τοπίο εν ώψη της δεύτερης εκλογικής αναμέτρησης. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που είσαστε εδώ. Φίλες και φίλοι, καλό βράδυ.